Σας καλωσορίζουμε στο Ηράκλειο, σας καλωσορίζουμε στην Κρήτη. Χαιρετίζουμε ως Περιφέρεια Κρήτης την ημερίδα για τα περιφερειακά μέσα ενημέρωσης. Τώρα είναι που χρειαζόμαστε ικανούς δημοσιογράφους με εξειδικευμένες γνώσεις να διακρίνουν τις αληθείς από τις ψευδείς ειδήσεις και να αναδείξουν τη σημαντική πληροφορία και άποψη που συμβάλλει στο ελεύθερο, ανοιχτό και δημοκρατικό δημόσιο διάλογο. Ο κάτοικος του Ηρακλείου, της Ιτίας, του Ρεθύμνου ή των Χανίων πρέπει να λαμβάνει άμεσα όλη την πληροφορία χωρίς παραμορφώσεις. Η Περιφέρεια Κρήτης συνεργάζεται και ενισχύει τον περιφερειακό τύπο με την πεποίθηση ότι η βιωσιμότητα των περιφερειακών μέσων ενημέρωσης αποτελεί ένα βασικό πυλώνα για την αναπτυξιακή πορεία των οπτικών κοινωνιών. Κλείνοντας, και αφού συγχαρώ τους συγγητές της ημερίδας, τα μέλη της ΠΟΕΣΥ για τη διοργάνωση και όλους τους δημοσιογράφους της Κρήτης και των περιφερειακών μέσων για το έργο που επιτελείτε, να ευχηθώ από καρδιάς να συνεχίσετε τη δουλειά σας μέσα από συνθήκες ασφάλειας και ομαλότητας. Από τη δική μας πλευρά, συνεχίζουμε τη συνεργασία με τα περιφερειακά μέσα, με την πεποίθηση ότι μέσα από αυτά ενδυναμώνεται η φωνή του πολίτη και ενισχύεται ο ρόλος της αυτοδιοίκησης για την ανάπτυξη και την κοινωνική συνοχή. Έχουμε κάνει μια επιλογή. Δεν περιμένουμε να δώσουμε το 30% στα περιφερειακά μέσα ενημέρωσης. Δίνουμε πάνω από το 80% από αυτά τα οποία έχουμε και συνεχίζουμε και από το νέο πρόγραμμα που έχουμε για το ΕΣΠΑ ότι θα πάει αυτό το 80%. Γιατί πρέπει να υπάρχουν στην περιφέρεια μέσα, σε όλη την ελληνική περιφέρεια, γιατί γνωρίζετε εσείς πολύ καλύτερα από εμάς πώς λειτουργούν κάποια άλλα μέσα στην Αθήνα. Εμείς είναι μια βαθιά πολιτική υπεύθυνη απόφαση που έχουμε πάρει ως συνεργάτες στο Περιφερειακό Συμβούλιο να υπάρχει αυτή η ενίσχυση, αλλά και στις εφημερίδες που πρέπει να σας πούμε ότι έχουμε κάνει μια ξεχωριστή επιχορήγηση στις εβδομαδιαίες εφημερίδες. Δίνουμε ένα σημαντικό ποσό, όπως και στις καθημερινές εφημερίδες, γιατί πρέπει να υπάρχουν. Θα παρακαλέσω τον πρόεδρο της ΠΟΕΣΥ, τον κύριο Τριανταφύλου, να δώσουμε μια πλακέτα στον κύριο Αρναουτάκη για αυτή την βοήθεια που μας έχει προσφέρει. Ευχόμαστε και υγεία πάνω απ' όλα σας και στις οικογένειες σας. Κάτι ιδιαίτερο. Θα συνεργαστούμε τώρα με το ποδηλάκι, κυρία Πρόεδρε.